ξέρω. Μπράβο, good coach. Βρισκόμαστε στο Αχλάδι. Παρέα με το Σωτήρι. Καπνίζει, μανιωδώς, το πρωί. Και δεν θέλει να τον τραβάνει, είναι αντιστάρ. Τράβα και τα σπίτια σου. Ο Σωτήρης. Καλά, δεν θα φανεί καλά στο 3D το σπίτι, αλλά ο όρμος του Αχλαδιού. Κάπου στο βάθος, εκεί που εστιάζω τώρα, είναι η Ergo Z, αυτά που είδαμε. Όπου εδώ κάναμε μπάνιο, σε αυτήν την ωραία παραλία. Μια ωραία ταβερνούλα. Και εδώ που σε λίγο θα με δείτε εμένα να κάνω πατινάζ.